Πέτρο, γεια σας. Μαστρανέστης, στην το τείχος. Μίντσιος παίρνει λίγα μέτρα φόρα. Εκτελεί δυνατά αυτό το φάουλ και η μπάλα θα φύγει λίγο out από το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του. Ρούσος εκτελείται μέσα στην περιοχή, εκεί όπου τελικά έχουμε τον Σγιάλτο να κάνει μια μπαλιά. Το σούτ το οποίο γίνεται εκεί από τον Καραμπίνα και η μπάλα θα φύγει out. Τελικά ο Ρούσος είναι αυτός ο οποίος παίρνει λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί και η μπάλα θα φύγει λίγο out από το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του Καλεντερίδη. Μουρτζιτίδης ο οποίος θα μπει μες στην περιοχή. Πάντα Μουρτζιτίδης στο γύρισμα της μπάλας, εκεί όπου τελικά θα πέσει όμως ο Αραμπατζής και θα πιάσει την μπάλα. Κοτσιάς μια μπαλιά, πολύ ωραία εκεί για τον Μίντσιο. Μίντσιος πιέζεται εκεί από το Ρούσο το Διονύση. Πάντα Μίντσιος. Τσερμενίδης, Μίντσιος μες στην περιοχή. Η σέντρα σουτ. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Η μπάλα είναι στα δίχτυα. Η ομάδα του ΟΑΣΤ είναι αυτή η οποία θα ανοίξει το σκορ και θα προηγηθεί με 1-0 ύστερα από την πολύ ωραία προσπάθεια του Μίντσιου, ο οποίος θα μπει μες στην περιοχή. Θα κάνει εκεί τη σέντρα σουτ και η μπάλα θα καταλήξει στο βάθος της εστίας του Αραμπατζή για να γράψει έτσι στο 44ο λεπτό του αγώνα το ΟΑΣΤ ΕΛΤΑ 1-0. Κουκουλής τελικά είναι αυτός ο οποίος εκτελεί και η μπάλα θα φύγει λίγο out. Ρούσος πάντα έξω από την περιοχή του ΟΑΣΤ, την παλιά του για τον Κουκουλή. Κουκουλής θα βγάλει πολύ ωραία δεξιά εκεί για τον Θωμασιάδη. Θωμασιάδη στο σουτ. Η μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι του Μυρογιάννη. Συνέχεια στο παιχνίδι μας και έχουμε τον Άνο να παραχωρεί το κόρνερ. Γαγάνογλου εκτελεί αυτό το φάουλ, το μπέρδεμα το οποίο γίνεται εκεί, το σούτ από τον Κοτσιά και η μπάλα θα φύγει πολλά μέτρα out. Διονύση μες στην περιοχή, εκεί όπου κατεβάζει την μπάλα Κουκουλής. Τελικά το σούτ που γίνεται από τον Παπαδόπουλο το Θόδωρα και η μπάλα θα φύγει λίγο out από το δεξί κάθετο δοκάρι της εστίας του Μυρογιάννη. Κουκουλής εκτελεί απευθείας, εκεί όπου έχουμε όμως τον Μυρογιάννη να πιάνει την μπάλα. Νάνο στη φάση, τελικά κάνει το λάθος εκεί, κερδίζει ο Κουκουλής. Κουκουλής μπαίνει στην περιοχή, κάνει το γύρισμα της μπάλας. Εκεί το σούτ δεν είναι καλό από τον Παπαδόπουλο. Τελμένον, ενώ τώρα έχουμε τον Γεροθανάση. Γεροθανάσης, ο οποίος θα μπει μες στην περιοχή, θα κάνει και το σούτ και η μπάλα θα φύγει λίγο out. Κουκουλής, ο οποίος θα προλάβει. Κουκουλής πάντα. Κουκουλής θα μπει μες στην περιοχή, θα διώξει εκεί. Έρχεται και κερδίζει όμως και κάνει το σούτ ο Ρούσος ο Διονύσης και η μπάλα είναι out. Το βολέ από τον Μυρογιάννη και αυτή τη στιγμή έχουμε τη λήξη από τον κύριο Μαστρανέστη που βρίσκει την ομάδα του ΟΑΣΤ να κερδίζει με 1-0 τα ΕΛΤΑ στον τελικό των εργαζομένων και να είναι αυτή η οποία θα πάρει το κύπελο. Ήταν το παιχνίδι της ζωής, το παιχνίδι της χρονιάς. Χάσαμε το πρωτάθλημα κάνοντας μόνο μία ήττα και αυτή η νίκη μας άξιζε, την περιμέναμε, ήταν δίκη και πήραμε τουλάχιστον το κύπελλο γιατί το αξίζαμε. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά γιατί με έκαναν περήφανο. Αφιερώνω τη νίκη αυτή, το κύπελλο στο συνδικάτο μας και στον οργανισμό μας που μας στηρίζουν συνέχεια για να μπορούμε να υπάρχουμε. Τους ευχαριστώ όλους και ιδιαίτερα τους παίκτες μου και τον προπονητή μου. Ευχαριστώ πολύ.